Άλλη μια συγκλονιστική μαρτυρία δολοφονίας Ελληνοκύπριων αιχμαλώτων από τον Αττήλα το 1974 είδε το φως της δημοσιότητας. Η μαρτυρία Τουρκοκύπριου που είδε την εν ψυχρό δολοφονία 320 Ελληνοκύπριων αιχμαλώτων συγκλονίζει. Σε μαρτυρία στην εφημερίδα Αφρίκα, ο Τουρκοκύπριος αυτόπτης μάρτυρας περιγράφει: 8 λεωφορεία στο καθένα, από τα οποία επέβαιναν 40 Ελληνοκύπριοι αιχμάλωτοι, σφαγιάστηκαν με λόχες και ξυφολόχες από Τούρκους στρατιώτες. Το περιστατικό, σύμφωνα πάντα με τη μαρτυρία, συνέβη την ώρα που οι 320 συνολικά Ελληνοκύπριοι αιχμάλωτοι έφτασαν με τα λεωφορεία στην παραλία του Καραβά και στο σημείο της απόβασης προκειμένου να επιβιβαστούν σε πλοίο και να μεταφερθούν στην Τουρκία. Την ίδια ώρα κατέφθασε πλοίο με Τούρκους στρατιώτες, οι οποίοι, αφού έμαθαν ποιοι ήταν οι αιχμάλωτοι, τους επιτέθηκαν με τις λόχες και ξυφολόχες των όπλων τους, σφαγιάζοντάς τους στην παραλία. Από το αίμα των αιχμαλώτων η θάλασσα κοκκίνησε, επισημαίνει χαρακτηριστικά στην Αφρίκα ο Τουρκοκύπριος αυτόπτης μάρτυρας. Παραδέχεται μάλιστα ότι και ο ίδιος φοβήθηκε για τη ζωή του, επειδή, όπως περιέγραψε, η μανία των Τούρκων στρατιωτών ήταν τόση που υπήρχε κίνδυνος να σφάξουν και τους Τουρκοκύπριους που συνόδευαν τους Ελληνοκύπριους αιχμαλώτους. Ο αυτόπτης μάρτυρας, που δεν θέλει να αποκαλυφθεί το όνομά του, δήλωσε ότι οι 320 Ελληνοκύπριοι αιχμάλωτοι ίσως να θαύτηκαν σε κάποιο χώρο κοντά στο ξενοδοχείο Μάρε Μόντε, στην παραλία του κατεχόμενου Καραβά, κοντά και στην παραλία του 5 Μίλι. Στη μαρτυρία του ο Τουρκοκύπριος αναφέρει ότι η σφαγή έγινε στα τέλη Αυγούστου του 1974. Πρόκειται για το μεγαλύτερο αριθμό εν ψυχρό δολοφονίας Ελληνοκυπρίων αιχμαλώτων που καταγράφεται μέχρι σήμερα σε μαρτυρία από την ημέρα της τουρκικής εισβολής στην Κύπρο.